Αλλά ο κόσμος βλέπεις 6 σηκωθεί ο κόσμος. Μπορείς να μου απαντήσεις σε μια ερώτηση? Με 500 ευρώ πώς θα ζήσω? Θα πάμε κάτω, θα πάμε. Πώς θα ζήσω και έχω κι όλοι υπόλοιποι? Πώς θα το κάνω? Ξέρεις ότι μόλις πάτε κάτω θα έρθουν οι άλλοι μετά. Εάν πάτε μόνοι σας δεν έρχομαι. Θα το υπόσχομαι. Εγώ δεν έχω πρόβλημα, εγώ Εάν πάτε μόνοι σας δεν έρχομαι. θέλουμε να μείνουμε μέσα να δικαστούμε μέσα. Να πάω. Εάν πάτε μόνοι σας δεν κατεβαίνω. Ποιο προστατεύεις εσύ, εσύ πες μου, ποιο προστατεύεις? Ποιο προστατεύεις που κάθεσαι στο φιλέο που μιλές με ποιο προστατεύεις? Ποιο προστατεύεις? Βάλανε τα πράγματα ποιο προστατεύετε? Ποιο προστατεύετε? Πες μου, εσείς γιατί δεν μας, εσείς γιατί δεν κατεβαίνετε? Ελάτε μαζί μας, είσαι τόσο ευρώ κάτσε τι την τρώει, μαλάκα μαλάκας. 400 ευρώ θα πάω μισθός, κάτσε εκεί πέρα σαν πλάκα. Και ρίχνεις εδώ, είσαι πενέξια. Κάνε ρε παιδί. Σκεφτείτε, η μάνα στη σπίτι, η μάνα στη σπίτι, τι έγινε σε μου. Ρε φίλε, ποιο προστατεύεις, από τους εξιώσεις, ποιο προστατεύεις, η γυναίκα στην προστατεύεις τώρα. Τι προστατεύεις τη γυναίκα.